Δυσλεξία και δυσγραφία. Η δυσλεξία είναι μια διαταραχή εκμάθησης στην ανάγνωση. Παρά τη φυσιολογική νοημοσύνη, καλή όραση και ακοή, συστηματική εκπαίδευση, επαρκή κίνητρα και άλλες ευνοϊκές ψυχολογικές και κοινωνικές συνθήκες. Η δεξιότητα στην ανάγνωση περιλαμβάνει ακρίβεια, ευφράδεια, ταχύτητα, ορθότητα και λογική σκέψη. Η διάγνωση των συγκεκριμένων διαταραχών της ανάγνωσης και της γραφής δεν γίνεται πριν από το τέλος της Β' Δημοτικού. Τι είναι δυσγραφία? Η δυσγραφία είναι μία διαταραχή της γραπτής έκφρασης, παρά τη φυσιολογική νοημοσύνη, καλή όραση και ακοή, κατάλληλη εκπαίδευση και τις επαρκείς κοινωνικές ευκαιρίες. Χαρακτηρίζεται από την αλλίωση του σχήματος των γραμμάτων και την άνισο μέγεθος γραμμάτων, που εκδηλώνεται από το πρώτο στάδιο της μάθησης της γραφής. Η ομοιοπαθητική έχει αποδεχτεί αποτελεσματική σε άτομα που έχουν δυσλεξία, μετά την συλλογή των δεδομένων που σχετίζονται με τα προβλήματα της ανάγνωσης και της γραφής. Ο ομοιοπαθητικός ιατρός καθορίζει ένα φάρμακο που δρά επί των κέντρων που είναι υπεύθυνα για την ανάγνωση, την αντίληψη των γραμμάτων και τις κινητικές ικανότητες καθώς και την συνολική συμπεριφορά του ατόμου ή του παιδιού.